Γεια σας παιδιά. Θα αναβαθμίσουμε το σπίτι μας στο Minecraft. Έκανα κάτι σαν υπόγειο για να μπορώ να το μεγαλώσω το σπίτι μας, το σπίτι μου βασικά. Εδώ λέω να το μεγαλώσω λιγάκι. Θα σκάψω. Ξέχασα να πάρω το φκιανάκι. Θέλω να το μεγαλώσω για να το κάνω, για να το επεκτείνω βασικά το σπίτι, το Minecraft. Εντάξει, δεν είναι και πολύ δύσκολο. Βασικά το Minecraft είναι ωραίο παιχνίδι. Ναι, εντάξει. Τι να κάνουμε. Θα βάλουμε και εδώ το ξύλο μας. Αλλά λέω να το κάνω άλλη μία σειρά. Για να μεγαλώσει κι άλλο. Έκανα ένα λαθάκι, αλλά δεν πειράζει. Εδώ βάζουμε αυτά. Ούψ. Λάθος, έκανα το λάθος. Συγγνώμη, δεν θα ξαναγίνει. Μα ξέφυγε λίγο το ξύλο. Δεν πειράζει. Σκέφτομαι να το κάνω και από πάνω. Καλά, κάνω και από πάνω. Να μην φαίνεται άσχημο. Α, εδώ. Μάζεψα λίγο πριν ξύλο για να το κάνω. Φαίνεται ωραίο τώρα. Ούψ, συγγνώμη. Θα βάλουμε εκεί τα torch. Να φαίνεται ωραίο. Ένα από εδώ. Και ένα από εδώ. Να μην είναι τελείως σκέτο. Ένα λεπτό να ανεβώ πάνω. Κάτι πιο λάθος έχει γίνει. Α, συγγνώμη. Έκανα εγώ αυτό το λάθος. Α, το διάστημα. Δεν ανεβαίνει και πολύ εύκολα. Τι να κάνουμε. Αυτό είναι εκεί. Παίζουμε τις πριζόλες. Βάζουμε το μήλο εκεί. Εντάξει, δεν είναι πολύ δύσκολο.
Σκέφτομαι να κάνω τώρα αυτό. Σκέφτομαι να φυτέψω αυτά τα τρία. Πώς λέγανε αυτά εδώ. Περίεργο. Μοιράζει. Στο βάζουμε εδώ. Εδώ. Να κάνουμε μια μικρή εισοδιά. Και μετά να το... νυχτώσει. Για να μπορούμε μετά... εδώ θα προσπαθήσω να μαζέψω seeds. Να μπορώ να φυτέψω. Όχι. Πρώτα απ' όλα να πάρουμε νερό με τους κουβάδες. Το καλό ότι έχουμε νερό κοντά. Τώρα και η τόρτς κοντούλα. Πριν λίγες μέρες πήγα για mining και χάθηκα. Έκανα πολλές ώρες να βρω το σπίτι μου εκεί που το είχα. Οπ, λάθος, τι είναι αυτό. Εντάξει, το διόρθωσα. Θα ξεμαζέψω 13. Είχα και πριν 4-5 πόσα είχα. Έτσι. Εντάξει, είναι και ευκαιρία να καθαρίσεις και το χώρο. Εντάξει, μαζέψω με 15. Κάτι ξέχασα 16, συγχωρεί. Κάτι ξέχασα. Ξέχασα να κάνω αυτό το... Πώς το λένε. Ξέχασα. Ξέχασα πώς το λένε. Αυτό αυτό που κάνω το χώμα για να μπορεί να φυτέψεις. Εντάξει, το βρήκα. Εδώ, εντάξει. Σκέφτομαι εδώ να φυτέψω εδώ, αλλά δεν ξέρω. Γιατί πιστεύω εδώ είναι... Αλλά τώρα που το λέμε, σκέφτομαι κάτι πιο απλό. Τι έκανα ο αλήθειας. Δεν πειράζει. Έκανα βλακία εδώ. Τώρα εντάξει. Είναι ωραίο. Εδώ το νερό. Παράφερον κι άλλο νερό γιατί θα μας χρειαστεί. Εδώ είναι
Πώς το λένε, το mining μου δεν το έχω ξερευνήσει τελείως. Συγγνώμη. Αυτό το έχω για να κάνω mining μετά. Άλλη μια φορά. Ας πούμε εδώ είναι πιο κοντά. Είχε και εδώ μια σπηλιά. Ένα βουλάκι. Εντάξει. Ναι. Ως τώρα πάμε μια χαρά. Έχω και πέσει και μες στην τρύπα και δεν μπορώ να βγω. Έχει καιρό να βάλω βίντεο. Αυτό είναι το δεύτερο μου. Είμαι και καινούριος. Θέλουμε άλλο 3 seats. Α, 3 seats ακριβώς. Εδώ είναι ο κήπος μας. Ο κήπος μου βασικά. Θα βάλω εδώ torches για να μπορώ να μεγαλώνω. Λένε ότι άμα βάλεις torches στη σοδιά ή πώς το λένε, μεγαλώνουν πιο γρήγορα τα φύτα. Δεν ξέρω αν είναι μύθος ή πραγματικότητα. Βάλαμε εδώ. Είναι αυτό. Αχ. Αυτό είναι το βίντεο μας, φίλοι μου. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.